Στο προηγούμενο επεισόδιο διασχίσαμε εκατοντάδες χιλιόμετρα. Αφήσαμε πίσω μας το καλοκαίρι και φτάσαμε στην καρδιά των Άλπαιων. Πήραμε μόνο μία πρώτη γεύση από τον παγετώνο του Hintertux. Αρκετοί όμως για να καταλάβουμε πως σε αυτό το μέρος κρύβει κάτι διαφορετικό. Εκεί που οι περισσότεροι βλέπουν το τέλος του χειμώνα, κάποιοι αισθάνονται πως η εποχή δεν μπορεί να τους περιορίσει. Πίσω από το λευκό τοπίο των Άλπαιων, τις απότομες πλαγιές και την απόλυτη ησυχία, μας περιμένουν προκλήσεις, στιγμές έντασης και αδρεναλίνης. Πω έκανα επιούσια μαλάκια. Λέω κάτσε να κάνουμε λίγο off και παραβγήκαμε off. Εδώ έχουν βάλει σεντόνια στο χιόνι να μην κρυώνει. Οπότε πρέπει να ξαναγυρίσω εκεί να βγω στην πίστα. Απίστευτα πράγματα. Αλλά εντάξει, μικρό νομίζω είναι το κακό. Τι τραβάμε στα γεράματα με τις ωραίες ιδέες μας. Είδες η αποχή ότι είναι δύσκολη και το γυμναστήριο όσο και να κάνεις. Τώρα θες να μου πεις ότι κάνεις γυμναστήριο που πήγες 3 φορές να κάνεις? Όσο και να κάνεις πάλι το ποδαράκι. Τώρα κουράστηκα. Θα σε περιμένω στο γνωστό σημείο. Ποιο είναι το γνωστό σημείο? Πού κάθομαι πάντα? Στη στίγα, στη γωνία. Στην πίστα αριστερά. Το κακό με αυτά τα χιονοδρομικά, τα πολύ μεγάλα και με τα μεγάλα υψόμετρα είναι ότι τρως πάρα πολύ ώρα στα lift και στα σειρώμενα και σε όλα αυτά. Δηλαδή τώρα κάναμε κάνα μισάωρο να ανέβουμε από το πάρκινγκ, μπορεί και λίγο παραπάνω. Κάνα 10 λεπτάκι περίπου είναι αυτό εδώ το κομμάτι για να κάνεις μια κατεβασιά και να πάρεις πάλι μετά 3 lift. Hey Siri, call Vangelis Douvas. Συνδεθήκατε με τον προσωπικό τηλεφωνητή του συνδρομητή 6-9. Βαγγέλη, είμαι πάνω στην Άγκυρα και δυστυχώς δεν μπόρεσα να κλείσω το τηλεφωνητή. Συγγνώμη που σου αφήνω μήνυμα, όταν το δεις πάρε με σε παρακαλώ πολύ. Έγινε φιλιά. Πάω στο κόλλο μου, μαλάκα. Έλα. Πάω στο κόλλο μου. Όταν στο λέω εγώ. Μου το λες εσύ, μου λες κιόλας να μετακινηθώ στο χιόνι. Να πάω στο πιο παγωμένο, εκεί που το Χατζεστάνι δεν μας έκανε.
Στο γνωστό σημείο. Όχι, μην κάθεσαι ρε φίλε, θα παγώσουμε Α. τσάμπα. Πάμε γιατί παγώνει ο κόλλος μας τώρα. Έλα. Drone. Περίμενε. Πού το είδες τον drone? Τώρα θα το βγάλω. Α. Και βρήκαμε τον κύριο Σακάτη. Θεία Σακάτη! Πού είσαι θεία Σακάτη? Πουτανιάρικη, Όχι, απλά έφαγα μία ωραία. Αυτό τι είναι για να ράζεις τα ποδαράκια σου? Αυτό όχι, είναι τραπεζάκι. Από πάνω μπαίνει κάτι άλλο. Στα πόδια σου. Θυμάσαι την πρώτη πίστα που κατεβήκαμε χθες όταν ανεβήκαμε πάνω, που πέρναγε μέσα από την Άγκυρα. Έχει τραβήξει κάτι νεροφαγές μέσα και δεν φαινόντουσαν, ρε. Και φεύγω μαλάκα, έχω φάει μια τούμπα. Είναι πολύ κινηματογραφική, νομίζω εκεί γύρισε αυτή. Για τέτοια τούμπα μιλάμε. Πάμε τώρα να δούμε αυτή την κινηματογραφική του που περιέγραφε νωρίτερα στο Βαγγέλη, ο οποίος δεν είχε την τύχη να είναι μαζί μου και να δει live, γιατί ήταν παροπλισμένος στο σαλέ. Βλέπετε τα ελαττωματικά του γόνατα, σε συνδυασμό με το ότι κουράστηκε πάρα πολύ από αυτό το διήμερο session στο βουνό, τον οδήγησαν να κάτσει προώρα στα pitch. Εδώ βλέπουμε ότι το χιόνι είναι αρκετά βαρύ και σε συνδυασμό με ένα λάθος χειρισμό δικό μου, βρέθηκα να μασάω φρέσκο χιόνι. Ήταν όντως φρέσκο γιατί το προηγούμενο βράδυ είχε χιονίσει, είχε ρίξει γύρω στους 2-3 πόντους. Ένα γνωστό ρητό λέει ότι επιτρέπεται να πέσεις, μα επιβάλλεται να σηκωθείς. Και όπως βλέπετε, σηκώθηκα αλόβητος χωρίς κανένα πρόβλημα. Δεν είχα τραυματιστεί άλλωστε, δεν είχα κάποιο πόνο ιδιαίτερο, οπότε συνέχισα να κατεβαίνω την πλαγιά. Το μοναδικό πράγμα που είχα στο κεφάλι μου αυτή τη στιγμή ήταν μια στραβή κάμερα. Και έμοιαζα πραγματικά με τελετάμπ. Να προσέχετε λοιπόν όταν έχετε κάμερα στο κεφάλι, άμα πέσετε, να τη διορθώσετε γιατί φαινόμουν σαν χαζός. Όχι ότι δεν είμαι, αλλά και τώρα που είπα για κεφάλι, μην ξεχνάτε να το έχετε στολισμένο, τουλάχιστον με ένα κράνος. Το λένε και στους δρόμους, το κράνος σώζει ζωές. Μπορεί να μην το χρειάστηκα εγώ εκείνη τη στιγμή, αλλά κάποια στιγμή μπορεί να το χρειαστώ και να είναι εκεί να μου σώσει τη ζωή. Πέρα από mount για την κάμερα, μπορείς να βάλεις ένα αυτοκόλλητο, 2 αυτοκόλλητα, 3 ή 4 αυτοκόλλητα, να ζωγραφίσεις όπως έχω κάνει και εγώ. Έχω ζωγραφίσει το χαρακτήρα από το Among Us. Και που ξέρεις, μπορεί να είσαι εσύ ο impostor την επόμενη φορά. Αφού σας έδειξα τούμπα, δεν γίνεται να μην σας δείξω και το βασιλιά της τούμπας. Όταν λέω βασιλιά της τούμπας, δεν εννοώ κάποια καντίνα έξω από το γήπεδο του ΠΑΟΚ, αλλά το Βαγγέλη, που μπορεί να χουζουρέψει το χιόνι με κάθε πιθανό ή απίθανο τρόπο. Αν ήταν ανέκδοτο, ήταν σίγουρα από εκείνα με το Jack Norris, τύπου ο Βαγγέλης μπορεί να πέσει πριν καν σηκωθεί. Τώρα να τη δούμε την τούμπα του από το δικό μου POV. Αν και δεν μπορούμε να πούμε πολλά γιατί τον βλέπουμε σε μια ερωτική στιγμή με τον drone. Κάνουν χαδάκια πάνω στην πλαγιά. Είναι απίστευτος ο άνθρωπος. Θέλω το χρόνο. Ρε, παίζει να βλέπε ρίλ τώρα που του μίλαγα, παίζει να βλέπε ρίλ αυτός. Χωρίς κινητό. Στο μυαλό του, απλά να βλέπε ρίλ. Είναι απίστευτος. Αναπνοής έπαιρνα. Χθες το βράδυ ροχάλιζε και κοιμότανε βλέποντας ρίλ. Πάταγε και like, δηλαδή. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Μην ζηλεύετε ρε μαλάκες που δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό. Φέρτε πάνω. Φέρτε Πού, πάνω. ρε, Φέρτε δεν πάνω. έχει κάπου να την ακουμπήσουμε. Φέρτε πάνω. Ρε τον επιστήμονα. Λοιπόν, σήμερα πάω να κεράσω εγώ άπερολ. Ήρθαμε να κάνουμε προπόνηση. Ωραία, ναι. Ήρθαμε να δούμε το μέρος. Τώρα, ό,τι άλλο σε θέμα χιονοδρομίας δεν μπορεί να υποθεί κάτι γιατί ρε φίλε το μισό κάνει, ρίχνει ψηλό χιονάκι. Ναι. Απίστευτο, θα σας γράψουμε και χιονόπες. Ήρθαμε. Συγγνώμη λίγο, να βάλω για να ακούω. Ήρθαμε να κρατήσουμε επαφή όπως είπες. Ναι, ήρθαμε να κρατήσουμε Ήρθαμε επαφή. να κάνουμε αναγνωστή σε ένα από τα ομορφότερα και
ανοιχτά χιονοδρομικά σχεδόν όλο τον χρόνο. Να αποκτήσουμε την εμπειρία το ότι κάναμε Ιούνιο μήνα Μπράβο. snowboard, έτσι. Δεν είμαστε Στην Ευρώπη και όχι δεν στην είμαστε ούτε επαγγελματίες ούτε τίποτα. στη Χιλή. Είμαστε απλά λάτρεις. Τα τελευταία 4 run που έχουμε κάνει είναι ο Μπέρ Τάουερ, Παρνασσό, Καλάβρητα, Χίντερτουξ. Δηλαδή δεν είναι ότι μας νοιάζει το πού θα βρεθούμε και το τι θα γίνει. Εντάξει, έχουμε αγαπημένο βουνό, το γνωστό, αλλά δεν μας νοιάζει ούτε η συνθήκη, ούτε ο καιρός, ούτε η ποιότητα του χιονιού. Μας νοιάζει απλά Μας να κάνουμε, νοιάζει. να τσουλάμε. Ναι, εντάξει, μας νοιάζουν όλα αυτά, αλλά δεν είναι κριτήρια για να μην πάμε στο βουνό. Όπως κάποιοι άλλοι ονόματα δεν λέμε, υπολείψεις δεν θίγουμε. Για τον Τάσο λες. Ναι, μην Ο τα λέτε. Βαρβέρη. Ναι, ρε Μαλέ, μην τα λέτε. Ναι, ρε. Που Γεια άμα σου, δεν γεια σου, έχει, Βαρβέρη, δεν λέμε. που άμα δεν έχει blueprint 7 βαθμούς και να έχει χιονίσει μισό μέτρο το προηγούμενο βράδυ, όχι, δεν πάω. Δεν πάω. Η πιτσαρία τι ώρα ανοίγει. Δεν ξέρω. Όχι, εδώ φάμε εδώ κάτι. Έχει κουζίνα, ωραία. Την υπόσχεσή μου την κράτησα, έφερα το Aperol που σας έταξα νωρίτερα, καθώς και φαγητό για να φάμε. Ωστόσο δεν θα κάνουμε κάποιο review, γιατί ο Βαγγέλης την ώρα που γράφαμε το βίντεο αποφάσισε να κλείσει αμάξι για τις διακοπές του. Γι' αυτό πάμε πίσω στο βουνό να δούμε κάποιες πιο ιδιαίτερες στιγμές. Το γόνατό μου με έχει πεθάνει. Σε αυτό εδώ το σημείο το βίντεο έφτασε στο τέλος του. Κάντε λίγο υπομονή και σε μερικούς μήνες ανανεώνουμε το ραντεβού μας στις Ιταλικές Άλπεις αυτή τη φορά. Λίγο πριν ανοίξουν τα ελληνικά χιονοδρομικά. Μέχρι τότε να προσέχετε και να γυμνάζεστε, ώστε το χειμώνα να είστε σε φόρμα.